Καλησπέρα, Βένια. Πραγματικά δεν ξέρω πού να πρώτο ξεκινήσω. Από το σκηνικό, από την ερμηνεία σου. Εγώ χάζεψα πίσω στην οθόνη, έχω να πω. Μπράβο σε όλους, στην παραγωγή μας εδώ πέρα. Φανταστικό σκηνικό. Πέρο. Και εσύ, φανταστική ερμηνεύτρια. Αλλά αυτό, δεν λέω κάτι άλλο, δεν επηρεάζω και πάω στην Κέτη. Γεια σου, Βένια μου. Καλησπέρα σας. Πραγματικά ήσουν καταπληκτική. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο τραγούδι, με πολύ μεγάλη έκταση. Και η Έλενα είναι μια συγκλονιστική τραγουδίστρια και πραγματικά το λέει καταπληκτικά. Η εθνική μας, νομίζω, φωνάρα πια. Είναι καταπληκτική. Είναι, ναι. Δεν υπάρχει. Ναι, ναι. Νομίζω ότι στάθηκες στο ύψος των περιστάσεων. Το είπες αξιοπρεπέστατα και μου άρεσε πάρα πολύ. Μπράβο, αγάπη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φαίνεται ότι έχεις δουλέψει για το τραγούδι αυτό. Πάρα πολύ αυτή τη βδομάδα. Ναι, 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 ναι. Είναι πολύ δύσκολο. Μπράβο. Ευχαριστούμε, Κέτη. Γιώργο. Βένια μου, η Έλενα Παπαριτζού έχει πει ότι είναι αγαπημένη σου τραγουδίστρια. Ναι. Το έχει ξανατραγουδίσει αυτό το τραγούδι? Ποτέ. Δεν το ακουμπούσα συγκεκριμένο λόγω τόνου. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο γενικά. Και γι' αυτό όταν τ' άκουσα η αντίδρασή μου, ήταν κάπου. Σκέφτηκα ποιο τραγούδι είναι και λέω. Όπα, πέσαν τα δύσκολα. Καλύτερα τον ντεζαβού, ε. Τέλεια. Πιο εύκολη κατάσταση. Οπότε, ναι. Δεν το είχα πει ξανά ποτέ. Εντάξει, Βένια, θεωρώ ότι η σημερινή σου παρουσία, τώρα μιλώντας, εκπροσωπώντας όλους εδώ, θεωρώ ότι μας δικαίωσε σε σχέση με την απόφαση που είχαμε. Ήταν δύσκολο τραγούδι, όντως, απαιτητικό. Είναι ένα ψυχόδραμα όλο αυτό το τραγούδι, στον υπέροχο στίχο της εκκεντρικής και τολμηρής Νίκης Παπαθεοχάρη και στην υπέροχη μουσική του Γιώργου Σαμπάνη. Ήσουνα στο τραγούδι, ήσουνα μέσα. Θεωρώ ότι ήταν αυτό το οποίο έπρεπε για αυτό το τραγούδι. Χαίρομαι πάρα πολύ, αλήθεια. Το σκηνικό υπέροχο, όλα καταπληκτικά. Το μαλλί σου πολύ ξανθό. Πάρα πολύ ξανθό, δηλαδή, πάρα πολύ. Ναι. Σπάει. Πάει άλλο τώρα. Σπάει. Βασίλισσα της πίστας περιμένω, βασίλισσα της πρωινής ζώνης θα σε δούμε. Αλλά νομίζω ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμφάνιση, η οποία μας, εμένα προσωπικά με δικαίωσε στην απόφασή μας. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Φίβο. Βένια, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη σου εμφάνιση. Εντάξει, τα κουπλέ είχες κάποια τονικά, αλλά ήταν τόσο συγκλονιστικό το ρεφρέν. Δηλαδή, εγώ θα σου έβαζα αν βαθμολογούσαμε 9. Το 1 θα το κράταγα για την Έλενα. Έλα μου, εντάξει. Η Έλενα δεκάρι παίρνει. Γι' αυτό λέω. Αλλά γι' αυτό, 11 στην Έλενα. Γι' αυτό δεν θα σου έβαζα 10. Πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο σου. Ευχαριστώ, το κατάφερες, το χαμήλωσες λίγο και έτσι μπόρεσε να βγει το κομμάτι, γιατί το έχεις πάρει από πολύ φόβο. Είναι εντάξει, η έκταση είναι πάνω από 2 οκτάβες, αν δεν κάνω λάθος. Είναι πολύ μεγάλη η έκταση του κομματιού. Και τα κατάφερες και στα χαμηλά. Δεν ήσουν άχαρη δηλαδή στα χαμηλά. Στο δεύτερο κουπλέ περισσότερο. Στο πρώτο ήσουν μια χαρά. Τόσο από 1-2 σημειάκια. Μπράβο σου, Βένια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, Φίβο. Γιάννη. Βένια μου, καταπληκτική. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη σου εμφάνιση. Θα ήθελα να κάνω αυτό. Συγχαρητήρια. Τι να πω τώρα. Να πω για τη δυσκολία του κομματιού, να πω για την ερμηνεία σου, ότι ήσουν ακαρφή στις νότες σου. Το μόνο λάθος που δεν είναι λάθος προς Θεού, είναι λίγο δώσε λίγο αέρα στο μικρόφωνο, θα ακουστεί ακόμα καλύτερα η φωνή σου στο ρεφρέν. Μην το πιέζεις τόσο πολύ. Καταπληκτική, κορίτσι μου. Είσαι πάρα πολύ καλή. Τι να πω. Πολύ καλή εμφάνιση. Τι ωραία που ξεκινάμε τα σόλο μας. Τι ωραία που ξεκινάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Μόνο ευχαριστώ, μόνο ευχαριστώ. Βένια, σε ευχαριστούμε αλήθεια. Πολύ. Θα τα πούμε στον τελικό εμείς. Καλά. Με προσοχή, έτσι. Ωραία.